Αρχίζει το μάτς, αδειάσαν οι δρόμοι, η ώρα ζυγώνει. Αρχίζει το μάτς, αρχίζει το μάτς, ερήμος η πόλη, τρέχατε κι αρχίζει το μάτς. Συγγνώμη κύριε μου, θα μπορούσα να σας κάνω μια ερώτηση σχετικά με τις εκλογές? Ποιες εκλογές? Πότε έχουμε εκλογές? Τώρα κύριε, την Κυριακή, 7 Μαρτίου, τις εκλογές. Την Κυριακή, τι δεν έχει αγωνιστική στο ποδόσφαιρο? Είναι δυνατόν κύριε να έχει αγωνιστική την ημέρα των εκλογών? Όχι ρε παιδιά, τι ζημιά αυτή που μας κάνατε. Πάει, χάσαμε την αγωνιστική. Και δεν μου λες, σε αυτές τις εκλογές ποιοι αγωνίζονται? Τα πολιτικά κόμματα κύριε. Ναι, μου τα θυμίζεις λίγο. Τα πολιτικά κόμματα. Ναι ρε, τα πολιτικά κόμματα, ελληνικά μιλάμε. Το ΠΑΣΟΚ, η Νέα Δημοκρατία, το ΚΚΕ, ο Συνασπισμός, το Δίκαιο. Καλά, είναι δυνατόν να μην θυμάστε τα κόμματα, άνθρωπε? Τώρα που τα πες τα θυμήθηκα. Αλλά πιο καλά μου ήρθανε τώρα κάποια ονόματα στο μυαλό. Από το ΠΑΣΟΚ, για να σου δώσω να καταλάβεις που ανέφερες πρώτο, μου ήρθε αυτός ο Πέτσος και ο Παπαθεμεωρής. Οι οποίοι βέβαια τώρα βρίσκονται στη Νέα Δημοκρατία και οι δύο αυτοί. Στη Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία ποια είναι? Αυτή που έχει τον Μάνο και τον Αδριανόπουλο? Ναι, μόνο που ο Μάνος και ο Αδριανόπουλος πλέον είναι στο ΠΑΣΟΚ. Στο ΠΑΣΟΚ είναι. Ωραία. Πάμε στο επόμενο. Ο συνασπισμός. Θυμήθηκα από τον συνασπισμό την Δαμανάκη και τον άλλον τον Κουναλάκη. Ναι, και οι δύο αυτοί πλέον βρίσκονται στο ΠΑΣΟΚ, δεν είναι στο συνασπισμό. Στο ΠΑΣΟΚ βρίσκονται. Και στο συνασπισμό. Η Τριφίλη που ήταν στο συνασπισμό. Η οποία έχει πάει στο ΚΚΕ όμως. Αυτό που είναι ο Ανδρουλάκης, αυτό είναι το ΚΚ. Ο Μπούλος Ανδρουλάκης έχει φύγει από το ΚΚ και έχει πάει στο ΠΑΣΟΚ. Με δουλεύεις Τρεφιόκο? Εγώ άνθρωπε. Τι τι είναι αυτά που μου λες ρε? Για αυτά τα καρακοσλίκα κόψατε την αγωνιστική. Θέλουμε να δούμε ποδόσφαιρο, να τα ακούτε ρε κανίβαλο.